Πάμε. Εδώ, ο ΒΒΕΦ, που μπορούμε. Βρισκόμαστε στο Ψηρή, σε ένα πολύ ωραίο κτίριο με πολλές διαφορετικές αίθουσες. Στο κτίριο του Hub Athens. Συγχαίρω λοιπόν τη ΒΒΕΦ για τη δράση αυτή, πραγματικά μέσα από την καρδιά μου. Αλλά και για ό,τι έχει προσφέρει και για ό,τι έχει κάνει. Και ελπίζω στο μέλλον να κάνουμε ακόμα περισσότερα. Όλες μας οι επιλογές έχουν και επιπτώσει στην υγεία μας και στο περιβάλλον. Η πατάλη των τροφίμων είναι μεγάλη. Δεν πρέπει να σπαταλάμε τα τρόφιμα. Ό,τι έχουμε, ό,τι μας εγκυμίζει στο ψυγείο, την προηγούμενη μέρα, πώς μπορούμε να τα εκμεταλλευτούμε και να μην τα πετάξουμε. Δεν πετάμε τίποτα. Όλα έχουν τη θέση τους στο τραπέζι και όλα αξιοποιούνται. Τι ξεχάσα? Σκεφτείτε το καλά. Τίποτα άλλο.